Με λένε Όλγα Νάση, είμαι ανθρωπολόγος, είμαι μητέρα δύο παιδιών. Η μάνα μου είναι Σικελή, με ελληνική καταγωγή. Η οικογένεια του πατέρα μου κατάγεται από την Ήπειρο. Στη Σικελία, όπου ζω και μεγάλωσα, οργάνωσα τους αγώνες κατά τη ρήπανσης και συνεργάζομαι με την εφημερίδα «Οι Σιτσιλιάνοι» που αγωνίζεται κατά τη μαφία. Ακολουθώ την παράδοση της οικογένειάς μου, που αγωνίστηκε για μια ελεύθερη και δημοκρατική Ελλάδα. Ο προπάπος μου κατά των Τούρκων, ο παππούς μου αντάρτης και εξόριστος, ο Κώστας Ωνάσης, για 11 ολόκληρα χρόνια, ο πατέρας μου το 1968 διέφυγε στην Ιταλία. Από το 2015 είμαι πρόεδρος των ελληνικών κοινοτήτων και αδελφοτήτων της Ιταλίας. Θυμήσαμε σε όλους ότι οι Έλληνες είναι Έλληνες όπου και να βρίσκονται στον κόσμο. Προωθήσαμε πρωτοπόρες πρωτοβουλίες, όπως η Παγκόσμια ημέρα ελληνικής γλώσσας. Είμαι με το ΣΥΡΙΖΑ γιατί ξανάφερε την Ελλάδα στο κέντρο της ευρωπαϊκής πολιτικής. Οι Έλληνες σε αυτά τα δύσκολα χρόνια δείξανε τι σημαίνει αξιοπρέπεια και τι σημαίνει λαός. Και ο ΣΥΡΙΖΑ στάθηκε επάξια επικεφαλής τους. Είμαι υποψήφια για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο γιατί είμαι κόρη ενός λαού που έφτιαξε την Ευρώπη. Αλλά όχι η εγωιστική Ευρώπη του σήμερα. Μια Ευρώπη δημοκρατική, αλληλέγγυα, ειρηνική και ουσιαστικά ανθρώπινη. Η στόχη μου είναι η μείωση των ανισοτήτων, βορράς και νότος, ίσα δικαιώματα, σταθερή δουλειά και δίκαια παντού. Η αύξηση της δημοκρατίας, αυτή είναι μια λέξη θηλυκού γένους, όπως και η άλλη λέξη, ελευθερία. Η πρόθεση της ελληνικής γλώσσας και κουλτούρας, η διάσωση της αρχαίας τέχνης και κληρονομιάς και η διάσωση του κλίματος και του πλανήτη στον οποίο ζούμε. Η μετανάστευση είναι δώρο και όχι έναν αντικείμενο φόβου. Οι εθνικότητες ενώνουν, ο εθνικισμός σκοτώνει. Τα τείχη μας κάνουν φτωχούς. Η διαφορετικότητα είναι πλούτος.